Επιστροφή στην εκπομπή αποκλειστικά, αγαπητοί φίλοι, κυρίες και κύριοι. Και βεβαίως έχουμε τη χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε τώρα έναν άνθρωπο που δεν φοβάται να μιλήσει ανοιχτά, να αγγίξει ζητήματα που πολλοί αποφεύγουν. Είναι ηθοποιός, είναι δημοτικός σύμβουλος του Δημοκρατικού Συναγερμού και είναι και υποψήφιος βουλευτής. Και με τον Δημοκρατικό Συναγερμό, βεβαίως, είναι ο κύριος Χριστόφορος Χριστοφόρου. Έχει ξεχωρίσει μέσα από τις δημόσιες παρεμβάσεις του για το λόγο που δίνει φωνή στους αόρατους της εργασίας, για τις αιχμηρές του τοποθετήσεις γύρω από την καθημερινότητα των πολιτών και για τη σταθερή του ενασχόληση με θέματα ασφάλειας, υποδομών και πολιτισμού. Είναι πρόσφυγας από την Κερίνια και ενεργός εθνοφύλακας. Κουβαλά βιώματα που διαμορφώνουν καθαρή άποψη και αίσθημα ευθύνης. Μαζί του ανοίγουμε μια συζήτηση χωρίς ωρεοποιήσεις για το σεβασμό, την αξιοπρέπεια και την πραγματική ζωή έξω από τους τίτλους. Καλό σας μεσημέρι, κύριε Χριστοφόρου, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Χαρά μας που είστε μαζί μας. Χαιρόμαστε πάρα πολύ. Και δική μου χαρά. Λοιπόν, έχω πιαστεί από διάφορες αναρτήσεις σας, η αλήθεια να λέγεται. Έκανα έτσι μια μικρή έρευνα να δω πού κινείστε, γιατί θέλουμε να γνωρίζουμε τον κόσμο που έρχεται εδώ και όταν πρόκειται μάλιστα για άτομα τα οποία είναι υποψήφοι, θέλουμε να έχουμε μια συνολική εικόνα και το τι λένε και το τι πράττουν και πώς σκέφτονται. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να αποφεύγουμε τα λάθη. Λοιπόν. Είναι όλα εκεί, γραμμένα. Όλα εκεί γραμμένα. Χρόνια τώρα. Όχι τώρα που είναι εκλογές, χρόνια τώρα. Σωστά, πάρα πολύ σωστά. Λοιπόν, θα ξεκινήσω, μιας και είμαστε και κοντά στις εορτές και κάποιοι θα λάβουν και 13ο μισθό, κάποιοι άλλοι λαμβάνουν και 14ο μισθό, κάποιοι μπορεί να μην λαμβάνουν και καθόλου μισθό, να τα λέμε και αυτά. Λοιπόν, στις αναρτήσεις σας μιλήσατε με έντονο τρόπο για εργαζόμενους που δεν γνώριζα ποτέ 13ο ή 14ο μισθό, για αργίες ή αυξήσεις για όσους έχουν ή δεν έχουν. Ποιο είναι κατά τη γνώμη σας το μεγαλύτερο κοινωνικό χάσμα σήμερα στην αγορά εργασίας? Ευχαριστώ για αυτή την ερώτηση. Πραγματικά ήταν ερώτηση, ένα πεδίο δόξης λαμπρών, το οποίο θα το αναπτύξω όσο σύντομα γίνεται, αλλά περιεκτικά. Ένα 30 με 40% του πληθυσμού, μπορεί και περισσότερο, τουλάχιστον από ό,τι γνωρίζω, δεν έχουν δει ποτέ τον 10ο μισθό. Πόσο μάλλον τον 10ο, 12ο ή 13ο ή κάποιοι και 14ο. Ναι. Δεν είναι πολίτες κατώτερης κατηγορίας. Είναι άνθρωποι οι οποίοι η φύση της δουλειάς τους είναι τέτοια ώστε δεν μπορούν να έχουν συνεχή εργασία. Ναι. Είναι αποσπασματική εργασία, είναι όπως συνήθως και δεν είναι μόνο οι άνθρωποι του πολιτισμού που είναι ως επιτοπλίστων αποσπασματική εργασία, δεν είναι μόνιμη. Ναι. Θα πρέπει πρώτα αυτόν τον πληθυσμό, ο οποίος είναι τεράστιος. Είναι τεράστιος οι αριθμοί. Και είναι οικογενειάρχες, είναι άνθρωποι με δάνεια, είναι άνθρωποι με υποχρεώσεις και είναι και τίμοι άνθρωποι, τίμοι εργάτες. Τίμοι άνθρωποι σε όλα τους. Δεν χρωστούν σε κανένα, πέραν των τραπεζών βέβαια. Αυτούς τους ανθρώπους που τους έχουμε εγκαταλείψει. Μέσα σε αυτούς είμαι και εγώ. Δηλαδή δεν είμαστε... Προσπαθούμε να έχουμε με τις δουλειές μας 2, 3, 4, 5 δουλειές για να καλύπτουμε ένα 12 μισθό. Δυστυχώς. Όμως αυτό δεν σημαίνει ότι υπάρχουν εργασίες. Υπάρχει αγορά εργασίας που κάποιος μπορεί να κάνει πέραν των 2 ή 3 δουλειών. Γιατί κάποια στιγμή θα μπεις και στις, θα πάρεις δουλειά από άλλα άτομα που πρέπει να έχουν ούτε μία. Άρα αναγκαστικώς για να συμπληρώσεις 12 μισθούς θα πρέπει να κάνεις 2 και 3 εργασίες ταυτόχρονα και όταν τελειώνει μία να μπαίνει η άλλη στη θέση της. Αυτό δεν είναι πάντα εύκολο. Και συνήθως μένεις με μια εργασία 6, 8, 10 μηνών. Σαν παράδειγμα, συνάδελφοι μπορεί να έχουν ένα χρόνο εργασία 3 μηνών. Αν είναι στην καλύτερη περίπτωση 5 μηνών. Αυτοί οι άνθρωποι δεν τρέχουν υποχρεώσεις τους, δεν έχουν δάνεια, δεν έχουν διατροφή, δεν έχουν οικογένειες. Πρέπει σαν κράτος, επιτέλους, να δούμε για αυτόν τον διαχωρισμό της μεσαίας τάξης, της χαμηλής τάξης και της μεγάλης τάξης. Δεν γίνεται να ακούω συνέχεια ότι ζητούμε προς αυξήσεις γιατί έτσι είναι. Γιατί είναι νόμιμο. Είναι νόμιμο να έχεις προς αυξήσεις στους μισθούς του, το 13ο. Ίσως και κάποιες εταιρείες μπορεί να δίνουν 14ο, ίσως να είναι ιδιωτικές, δεν γνωρίζω ακριβώς, αλλά υπάρχει. Όταν λες ότι έχει τόσα χρόνια. Ελάχιστες, ναι. Έχει τόσα χρόνια δεν έχω πάρει προς αύξηση. Ναι. Σκεφτείτε ότι τόσα χρόνια υπάρχουν άνθρωποι, που είναι και πτυχιούχοι, είναι με δοκτοράτα, έχουν εργασία, οι οποίοι δεν μπορούν να συμπληρώσουν ούτε 8ο μισθό. Και αυτοί πρέπει να πάρουν ψωμί στα παιδιά τους. Αυτό επιτέλους το ισοζύγιο πότε θα έρθει να κλείσει αυτή η μεγάλη ψαλίδα, η απάνθρωπη ψαλίδα. Πότε θα κλείσει, δηλαδή πώς θα το δούμε αλλιώς? Δεν λέμε ότι είναι κάτι μη νόμιμο, να μην πω τη λέξη παράνομο, είπατε. Είναι το θέμα ότι αυτούς τους ανθρώπους πρέπει να δούμε ότι υπάρχει η ανασφάλεια εργασίας. Υπάρχει η ανασφάλεια συνεχούς εργασίας.
Και όλα αυτά θα πρέπει να είναι άνθρωποι που και αυτοί θα πάνε στο σούπερ μάρκετ να αγοράζουν για τα παιδιά τους. Οι τιμές είναι ίδιες για όλους. Άρα πρέπει κάποιες στιγμές αυτοί έχουν τις εργασίες τους μόνιμες. Με το έρχεται τέλος του μήνα, πέφτει το παραδάκι στην τράπεζα. Τι ωραία να βλέπεις ένα ωραίο μισθό. Και όταν θα έρθει ο 13ος, λες: όπα, έχω διπλό μισθό. Σκεφτείτε ένα παράδειγμα. Μια οικογένεια με δύο ανθρώπους οι οποίοι σωστά έχουν τις εργασίες τους. Δεν κατηγορώ κανέναν. Σωστά έχουν τις εργασίες τους. Μπορεί να έχουν να αμείβονται παράδειγμα από 3.000 ευρώ το μήνα. Δεν μιλώ για κλίμακες του 16 και πάνω που θέλουμε κι άλλα γιατί πρέπει να είναι ίσα με τους άλλους. Αυτό το θεωρώ και λίγο προκλητικό στις εποχές που ζούμε. Αλλά αν ένας μισθός μιας οικογένειας, δύο ανθρώπων που είναι σε τακτική βάση, να μην πούμε σε ποιον τομέα, είτε ιδιωτικό τομέα είτε δημόσιο τομέα, θα πάρουν σχεδόν γύρω στις 12.000 ευρώ ένα μήνα. 3 και 3 και 3 και 3. 12.000 για μια οικογένεια καλύπτεις πάρα πολλά έξοδα. Άλλες οικογένειες μπορεί 12.000 να μην τις βγάλουν για ένα χρόνο. Να μου πεις, μα τι φταίει ο άλλος που έχει τη μόνιμη του θέση. Δεν φταίει. Να μείνει και να προχωρήσει. Πρέπει να σπρώξουμε τους υπόλοιπους, να δούμε με ποιον τρόπο να ανεβούν όλοι οι άνθρωποι στο να έχουν μια σωστή επιβίωση και να μπορούν να είναι ίσοι ο ένας προς τον άλλο. Έχετε δίκιο πραγματικά και είναι πάρα πολλοί αυτοί που δεν θα λάβουν τώρα 13ο. Είναι πάρα πολλοί οι οποίοι θα σκεφτούν τι θα μπορέσουν να πάρουν στο σπίτι τους, τι δώρο θα πάρουν στο παιδάκι τους όταν θα πάει στο σχολείο και θα ακούει τα άλλα παιδάκια ότι εμένα μου φέρε μαμά αυτό, εμένα μου πήρε αυτό ο Άγιος Βασίλης, εμένα μου πήρε αυτό και κάποιοι γονείς δυσκολεύονται να πάρουν έστω και ένα μικρό δωράκι για το παιδί τους. Και απ' την άλλη να λέμε και ευχαριστώ που έχουμε δουλειά, αγαπητέ έστω και 6 μήνες. Χριστόφορε, πραγματικά έτσι είναι. Εκεί φτάσαμε. Εκεί φτάσαμε. Τώρα, και είναι προκλητικό, έχεις δίκιο, είναι προκλητικό να ακούς κάποιους να λαμβάνουν μισθούς των 5 και 6 και 10 χιλιάδων και να έχουν και τον 13ο, ενώ θα μπορούσε να γίνεται μια δικαιότερη κατανομή των αμοιβών ή ακόμη αυτές που είναι στα πολύ χαμηλά εισοδηματικά στρώματα να μπορούν να πάρουν κάτι καλύτερο και ας μειωθεί κάπως αυτοί που λαμβάνουν τα περισσότερα. Γίνονται προσπάθειες. Δεν είναι ότι δεν γίνονται ή δίνονται επιδόματα, αλλά δεν είναι αρκετά ούτως ώστε να ανατρέψουν την εικόνα. Ναι. Και δεν θέλουμε να ζει όλη η κοινωνία με επιδόματα. Δηλαδή, αυτό κάποια στιγμή πρέπει να σταματήσει. Πρέπει όλοι οι άνθρωποι να είναι σε μια μέτρια κατάσταση, σε μια ικανοποιητική κατάσταση. Να ζούσαν άνθρωποι και όχι επιδοματίες. Αυτό. Και να μπορούν να σκέφτονται και το αύριο. Λοιπόν, εκεί είμαστε και μέρες γιορτών. Ναι. Βέβαια, μέρες των γιορτών είμαστε πιο ευαίσθητοι, αλλά θα πρέπει να είμαστε κάθε μέρα. Σωστά. Κάθε μέρα. Εκτός γιορτών να είμαστε ευαίσθητοι για όλους τους συνανθρώπους μας. Ακριβώς. Υπάρχει τελικά, θεωρείται, μια εργασιακή ελίτ σε εισαγωγικά και μια μεγάλη αόρατη πλειοψηφία που παλεύει χωρίς καμία στήριξη. Ναι, υπάρχει βέβαια. Εντάξει, η ελίτ έχει δουλέψει, έχει κερδίσει με το σπαθί της αυτό που έχει κερδίσει. Δεν ρίχνουμε ευθύνη σε κανένα. Αν είσαι μάγκας, κάνε το κι εσύ. Ναι, σωστά. Αλλά από την άλλη πρέπει να υπάρχει ένα σπρώξιμο από τη βάση προς τα πάνω, δηλαδή να προσπαθήσουμε να κάνουμε υγιείς ανθρώπους όσον αφορά και στο θέμα της εργοδότησης αλλά και στο θέμα της μισθοδοσίας, γιατί και αυτοί μεγαλώνουν παιδιά. Τα παιδιά τους αύριο θα δουλεύουν για να βάζουν τις κοινωνικές ασφαλίσεις, να τις νέμονται οι ηλικιωμένοι όλων των μισθοδοτικών κλιμάκων, οπότε υπάρχει μια έτσι... Και όλοι ας πούμε, πληρώνουν ηγεσί, όλοι πληρώνουν όλες τα δικαιώματα που πρέπει να πληρώσουν. Ας έχουν τουλάχιστον μια καλύτερη αντιμετώπιση όσον αφορά τη μισθοδοσία και την ασφάλεια εργασίας. Πήγαμε στους ηλικιωμένους και δεν το είχα υπόψη μου, αλλά θα το θέσω τώρα και αυτό το ερώτημα. Γιατί είναι αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι αγωνίστηκαν, πολέμησαν και το 1974, είναι άνθρωποι οι οποίοι θυσιάστηκαν, είναι οικογένειες που έχουν ακόμη αγνοούμενους, είναι άνθρωποι οι οποίοι είναι πρόσφυγες όπως και εσείς και τα γνωρίζετε καλύτερα όλα αυτά. Και ζουν σήμερα οι γονείς και οι παππούδες μας με μισθούς και με συντάξεις πείνας. Δεν ξέρω αν και αυτοί οι άνθρωποι, αν θέλετε να κάνετε ένα σχόλιο για αυτούς τους ανθρώπους, γιατί είναι πραγματικά θλιβερό να είσαι σε μια ηλικία των 70, 80, 90 και μακάρι να είναι καλά οι άνθρωποι και να ζουν και περισσότερο και να πιάνεις μια σύνταξη των 700, 800 ευρώ και βεβαίως τα 800 με το διπλό, το μικρό τσεκούδι. Νομίζετε ότι αρκούν αυτά καθημερινά? Αν ένας άνθρωπος είναι και κλινήρης που θα χρειαστεί φροντίδα, ακόμη και αν έχει γίνει από το κράτος μια βοήθεια όσον αφορά να βρεθεί άτομο να του βοηθά, πάλι δεν αρκούν. Τα φάρμακα, είτε είναι εντός γεση είτε είναι εκτός γεση. Όλα αυτά, η διατροφή. Η διαμονή ίσως, γιατί μπορεί να έχεις κάποια παιδιά να σε μεγαλώσουν, να σε ανατρέψουν, να σε γυροκομίσουν, να σου κλείσουν και τα μάτια. Αν δεν έχεις
Ή αν αυτά τα παιδιά δεν έχουν τη δυνατότητα των γονιών τους να τον μεγαλώσουν, γιατί ξέρετε κάτι, νομίζουμε ότι θα μείνουμε όλοι νέοι. Όχι. Μεγαλώνουμε μέρα με τη μέρα και ανά πάσα στιγμή φτάνουμε σε μια ηλικία που μπορεί, αν τα παιδιά μας έχουν τη δυνατότητα, δώσουμε εμείς τη δυνατότητα στα παιδιά μας να μας γυροκομίζουν, θα είμαστε τυχεροί. Αν δεν, τότε θα είμαστε εις βάρος των παιδιών μας. Κυριολεκτικά, το έχω δει, το έχω ζήσει και το ζούμε καθημερινά. Γονείς που δεν μπορούν να μείνουν μαζί με τα παιδιά τους ή παιδιά που δεν μπορούν να στηρίξουν τους ηλικιωμένους γονείς τους. Το κράτος, υπάρχουν οι υποδομές, μην τα μηδενίζουμε όλα, αλλά δεν είναι αρκετές. Δηλαδή, φτάνουμε σε ένα σημείο όπου παλιά. Όταν ήταν μικρή, δεν υπήρχε αυτό το σύστημα των κοινωνικών ασφαλίσεων που έχουμε εμείς τώρα. Όσο δουλεύεις, τόσο παίρνεις και τη σύνταξή σου. Άτομα τα οποία αναγκάστηκαν να εργαστούν έξω, στα χωράφια. Δεν υπήρχε αυτή όλη η διαδικασία του να αμείβεσαι, να έχεις τη σύνταξή σου ανάλογα με το πόσο έχεις καταθέσει. Αυτά είναι η αδικία. Και σήμερα υπάρχουν αυτά τα άτομα τα οποία έχουν τον τρόπο ζωής. Εξαρτώνται από τους άλλους. Δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα. Μετά είναι και οι υποδομές. Οι υποδομές, το πώς μπορείς να βάλεις έναν άνθρωπο στα γερατιά του τις τελευταίες του μέρες, τις τελευταία του χρόνια, που δεν ξέρει κανένας πότε θα φύγει, να ζήσει μια αξιοπρεπέστατη ζωή. Και να μπορεί να μην είναι πεταξούμενος σε ένα κρεβατάκι, σε ένα ραντζάκι, απλώς να του βάζουν φάρμακα μέχρι να τελειώσει. Αυτό το μπορεί να το ζήσει οποιοσδήποτε στην οικογένειά του, χωρίς να σημαίνει και πάλι ότι είναι κάτι κακό, αλλά δεν είναι ανθρώπινο, κατά τη γνώμη μου. Είναι ανθρώπινες συνθήκες διαβίωσης μέχρι και την τελευταία μέρα του οποιοδήποτε. Και να είναι τυχερός να έχει έναν άνθρωπο, όπως είχα και εγώ με τους γονείς μου, να τους κλείσω τα μάτια στην αγκαλιά μου. Αυτό είναι πολύ σημαντικό και πρέπει να το έχουμε όλοι υπόψη μας, ότι κάποια στιγμή μεγαλώνουμε και θέλουμε να έχουμε κι εμείς έναν άνθρωπο να μας κλείσει τα μάτια, αλλά να μην είμαστε εις βάρος του. Ναι, ναι. Πάρα πολύ σωστό. Τώρα, και ως υποψήφιος βουλευτής με τον Δημοκρατικό Συναγερμό, αγαπητέ κύριε Χριστόφορου, ποια συγκεκριμένα μέτρα εσείς θα στηρίζατε για να αποκατασταθεί ο σεβασμός προς αυτούς τους ανθρώπους, όχι μόνο τους ηλικιωμένους, αλλά και στις ευάλωτες ομάδες γενικότερα? Μέσα από τα μέτρα στήριξης, ναι. Είτε από την αύξηση του προπολογισμού όσο επιτρέπεται. Γιατί ο προπολογισμός, ξέρετε, ναι, μεν είναι αναγκαίος, πρέπει να υπάρχει, αλλά δεν μπορεί εύκολα να αυξηθεί. Υπάρχει ένα όριο που μπορεί να αυξηθεί. Είναι όλα τα μέτρα οριζόντια και καθετά, τα οποία πρέπει να ξεκινήσεις παράδειγμα. Εγώ, σαν Χριστόφορος, πώς το λέω, το να δώσω παράδειγμα μία αύξηση ή ένα ποσό δεν σημαίνει ότι κάνω κάτι καλό. Το έδωσα, τέλειωσε. Αυτό έχει φύγει μέσα σε 10 μέρες. Όμως, αν μπορούσαμε να δούμε το θέμα της φορολογίας της βάσης, δηλαδή βοηθώντας και τον πρωτογενή τομέα, έτσι, που είναι ένα άλλο μεγάλο κεφάλαιο, το οποίο υπάρχει ένας τεράστιος κίνδυνος και ίσως να μην το καταλαβαίνουμε. Η έλλειψη νερού και το πρωτογενού τομέα που είναι το φαγητό μας πάνω στο τραπέζι. Θα μπορούσαμε, ας πούμε, παράδειγμα, να χαμηλώσουμε τους φόρους στα πρώτα προϊόντα πρώτης ζήτησης. Δηλαδή, ένας άνθρωπος που θα πάει στο σούπερ μάρκετ, είτε λέγεται καύσιμα, είτε λέγεται οτιδήποτε οποίο είναι πρώτης ανάγκης. Δηλαδή, ελαφρύνεις φορολογικά τη βάση του, ώστε ο μισθός της οποιασδήποτε οικογένειας να έχει δυναμική. Να μην είναι, παράδειγμα, σου δίνω 500 ευρώ, αλλά με τις αυξήσεις που επιβάλλονται σε όλα τα προϊόντα, θα πρέπει στο τέλος να δώσεις, εκτός από τα 500 που σου έχουν δώσει, να δώσεις 600. Άρα θα είσαι μείον 100. Ή παράδειγμα, να πω και ένα θέμα για την ΆΤΑ. Ναι. Και ίσως να έχω λάθος, αλλά εγώ θα το πω, όπως το βλέπω εγώ ταπεινά. Ζητάμε την ΆΤΑ, που είναι ένα τεράστιο και πολύ σωστό μέσον για να διορθώσεις κάποια όσον αφορά και τον πληθωρισμό. Όμως τι γίνεται, με την ταπεινή μου άποψη. Δίνοντας ΆΤΑ, υποχρεώνεις έναν εργοδότη που θα δώσει την ΆΤΑ και σωστά κάνει, όμως πού θα πάει η αύξηση? Πάνω στα προϊόντα του. Άρα ένας κύκλος περίεργος. Αν εγώ πάρω 10 ευρώ ΆΤΑ αύξηση, ο κύκλος των προϊόντων, γιατί το αφεντικό μου θα πρέπει, παράδειγμα που δεν έχω αφεντικά, ενώ ο εργοδότης μου θα πρέπει να μου δώσει με ένα 10, ναι, θα πέσει πάνω στο προϊόν. Άρα εγώ τότε θα πάω να ψωνίσω από άλλον εργοδότη, από άλλον έμπορα ουσιαστικά, η αύξηση που θα πάρει για να δώσει την ΆΤΑ στους υπαλλήλους του, εμένα μπορεί να μου δώσει και ζημιά στο τέλος. Αν κερδίζω 10, μπορώ να δώσω 12, γιατί αναγκαστικώς γίνεται μια αύξηση. Και αυτό είναι ένας κύκλος ο οποίος θα αυξάνει και τον πληθωρισμό και θα έρθουν και οι τράπεζες μετά τα επιτόκια, δικαιολογημένα, δικαιολόγητα, να σου δώσουν ένα χαστούκι να πας. Ταπεινά το λέω. Θα μπορούσε η ΆΤΑ να είναι μέσα σε μια λογική και πολλές φορές η ΆΤΑ δεν είναι πανάκια. Τώρα έχετε θέσει και το ερώτημα και να σας πω, στάθηκα πάρα πολύ σε αυτό. Για επίδομα για 1 ή 2 παιδιά. Η αλήθεια, σωστά πράττει το κράτος και από τα 3 παιδιά και άνω ενισχύει με τον τρόπο που ενισχύει και ενδεχομένως και περισσότερο να χρειάζεται.
Αυτοί που έχουν ένα ή δύο παιδιά, κύριε Χριστοφόρου, θεωρείτε ότι δεν έχει το κάθε παιδί τα δικά του έξοδα? Γιατί ένα παιδάκι που έχει αδερφάκι έχει μεγαλύτερα έξοδα, ως άτομο μιλώ, το ένα παιδί, από ένα παιδάκι που δεν έχει αδερφάκι. Να διαχωρίσω τη θέση μου, γιατί το λέω. Στον αφορά, το λέω πάντα, ότι δεν πρέπει να αδικούμε. Ακριβώς. Δεν είμαι εναντίον το ότι πρέπει να δίνεται μια βοήθεια στους πολύτεχνους. Όχι μόνο να δίνεται, αλλά να αυξηθεί. Να αυξηθεί, το τονίζω. Όμως δεν γίνεται να λέμε ότι μια οικογένεια που έχει 3 μωρά δικαιούται αυτό. Πολύ καλά κάνει, δικαιούται και να γίνει πολύ καλύτερο, και οι συνθήκες εργασίας και όλα αυτά. Τα οικογένειες που έχουν έναν παιδάκι ή που δεν είναι μονήρης, ή 2 παιδάκια που μπορεί ένας άνθρωπος να δουλεύει ο γονιός ο ένας, το άλλος ο γονιός να πλένει μαζί με το παιδάκι του, χωρίς να υπάρχει θέμα ασθένειας ή οτιδήποτε. Να μην μπαίνει σε όλες αυτές τις διαδικασίες που δικαιούται κάποια επιδόματα ή εκπτώσεις. Αυτά είναι παιδιά ενός κατώτερου Θεού. Δηλαδή το ένα παιδάκι δεν έχει κάποια δικαιώματα. Ή αν έχει, γιατί να μην είναι όπως είναι τα άλλα? Πρέπει να ξεκινούμε από τη βάση. Όταν λες δικαιώματα, ίσως κάποιες χορηγίες, λέει για το παιδάκια. Και το 1, και το 2, και το 3, και το 4, και το 5. Όσο αυξάνονται τα παιδιά, τόσο περισσότερα θα είναι. Αλλά μην αφήνεις πίσω το ένα το παιδάκι. Έχει πολλές οικογένειες που έχουν ένα παιδάκι που δυσκολεύονται να τα βγάλουν. Αλλά δεν δικαιούνται τίποτε πουθενά, ούτε εκτόσεις, τίποτα. Ας τους δούμε και αυτούς. Δηλαδή δεν είναι. Και είναι η μεγαλύτερη ομάδα αυτή τη στιγμή. Είναι μεγαλύτερη. Θέλω να σας πω, γιατί οι πλήστοι πλέον ένα παιδάκι θα κάνουν ίδιο και υπάρχει και αυτό το θέμα. Και ξέρετε, είναι και ένας τρόπος όπου μπορούν να δείξουν κιόλας ότι κάνω ένα γιατί δεν μπορώ να κάνω 3 οικονομικά. Άρα από τη στιγμή που δεν τον αφήνεις να κάνει 3 ή 4 ή 5, δεν μπορεί να τον δυσκολεύεις και με το ένα, ακόμη περισσότερο. Ακριβώς. Δηλαδή αυτό το ένα δεν έχει τους ίδιους φορολογίες όπως όλα τα άλλα παιδιά. Και δεν είναι και ανθρώπινο δικαίωμα. Δηλαδή δεν γίνεται ανθρώπινα δικαιώματα για τα παιδάκια που έχουν αδέλφια και δεν είναι ανθρώπινα τα δικαιώματα για τα παιδάκια που δεν έχουν ή έχουν μόνο ένα. Πιστεύω υπάρχει μια αδικία εκεί. Θα πρέπει να τη δούμε ή να τη δούμε. Είναι πολύ μεγάλο θέμα αυτό και πραγματικά σας εύχομαι ολόψυχα για να εκλεγείτε και αυτό το θέμα θέλω να δεσμευτείτε, να το έχετε υπόψη και να το θέσετε. Γιατί πλέον όλα τα παιδιά πρέπει να έχουν δικαίωμα και αν υπάρχει οποιαδήποτε διευκόλυνση για τα παιδάκια τα 3 ή τα 4 ή τα 5, να υπάρχει διευκόλυνση και για το 1 και τα 2 παιδάκια. Σε όλα. Από το 1 μέχρι τα 100. Όλα τα παιδάκια είναι παιδιά του Θεού. Ακριβώς. Δεν μπορείς να διαχωρίσεις αυτός είναι σε καλύτερη μοίρα και αν κάποιος είναι καλύτερη μοίρα, γιατί δουλεύουν οι γονείς του περισσότερο. Αυτό δεν σημαίνει άλλο ότι. Αυτό και να μπαίνουν κριτήρια. Αν με ρωτάτε εμένα, εγώ θέλω να υπάρχουν κριτήρια εισοδηματικά. Αυτός που δουλεύει δεν σημαίνει ότι πετάει λεφτά στον αέρα, ότι είναι σε πολύ καλύτερη θέση. Μπορεί να τα βγάζει μόλις να τα βγάζει πέρα. Αυτά είναι που πρέπει να μπουν κάποιες δικλείδες ασφαλείας. Εάν υπάρχουν κάποιες, θα πρέπει να βελτιωθούν. Έτσι. Λοιπόν. Έχετε καταθέσει και πρόταση, βλέπω εδώ, για υπέργεια, γέφυρα ή μεγάλο κυκλικό κόμβο στην έξοδο Κοκκινοτριμηθιάς προς την Νικοσία Μολ. Πόσο επίγον θεωρείτε το πρόβλημα και αν τέλος πάντων αυτό θέλετε έτσι να το πέραν της τοπικής αυτοδιοίκησης, θα το θέσετε και παρακάτω για να του δώσουμε την απαιτούμενη σημασία. Ωραίες οι πάσεις που μου δίνεις και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν είναι από τα τετριμμένα που λέμε. Είναι από τις. Εγώ δεν θεωρώ ότι έχω ανακαλύψει τα συνόπιτα. Απλώς κάποια πράγματα που θεωρώ την καθημερινότητα του ανθρώπου, ότι είναι το πώς προκαλούμε ακόμη από το κυκλοφοριακό χάος που υπάρχει. Εγώ θυμάμαι τον εαυτό μου, πάντα υπήρχε ένα κυκλοφοριακό χάος. Όσο να αυξάσει τους δρόμους, πάντα αυξάνονται τα αυτοκίνητα και. Μπορεί να λέμε για δημόσιες συγκοινωνίες, αλλά αυτές δεν αρκούν. Κάποια στιγμή, όταν είχα στις προεκλογικές που κάναμε στο Δημαρχείο, είχα βάλει για τραμ παράλληλα με τον ποταμό. Γέλασαν αρκετοί, γέλασαν πάρα πολύ. Γελάνε ακόμα. Δεν πειράζει. Κάπου αλλού το έχουν κάνει. Εγώ πιστεύω ότι θα πρέπει απαραίτητος να έχουμε ένα μέσο μεταφοράς. Ένα τρένο, ένα τραμ, ένα μετρό. Δεν γίνεται σε αυτή τη χώρα να μην υπάρχει τίποτα. Δεν γίνεται. Είμαστε σε αδιέξοδο. Πρέπει να έχει ήδη να τα έχουμε κάνει. Ή ακόμη και πάνω από τους υφιστάμενους αυτοκινητόδρομους, όπως κάνουν σε άλλες χώρες. Γιατί άλλες χώρες είναι οι έξυπνοι, εμείς είμαστε οι βλάκες, ή αυτοί είναι οι βλάκες, εμείς είμαστε οι έξυπνοι. Πάνω από κάθε υφιστάμενο αυτοκινητόδρομο έχουν κάνει κρεμαστά τρένα, το οποίο σημαίνει ότι αυξάνει και την χωρητικότητα σε μετακινούμενο πληθυσμό. Τώρα, όσον αφορά το μεγάλο roundabout εκεί που λέμε. Ναι, θέλω να μας πείτε λίγο. Σύμφωνα με την απλοϊκή μου σκέψη, γιατί μπορεί να επεμβαίνουν μέσα παράγοντες οι οποίοι να είναι και απαγορευτικοί, αλλά δεν μπορώ να σκεφτώ ότι διοχετεύεται μια τεράστια κυκλοφοριακή κίνηση σε ένα roundabout της Ανθούπολης.
Και είναι χρόνια που γίνει. Από την ημέρα που έχει γίνει το μολ και πολύ καλά, είναι τυχερή η περιοχή που έχει το μολ. Έτσι, να μην λέμε ότι είναι αρνητικό, είναι καλό. Απλώς πιστεύω ότι το να κάνεις ακόμη ένα μεγάλο κυκλικό χώρο, κυκλικών κόμβων, εκεί που είναι ακριβώς η έξοδος του μολ, θα συνδέεις αυτόματα και την έξοδο προς το αυτοκινητόδρομο, προς την Κοκκιοντερμηθιά, αλλά και πίσω, χωρίς να επεμβαίνεις στον εσωτερικό δρόμο και να συγκρούεσαι με τον αυτοκινητόδρομο που θα αυξηθεί τώρα η κίνηση λόγω το ότι άρχισε να γίνεται η κατασκευή του αυτοκινητοδρόμου που πάει προς το Παλαιχώρι στην περιοχή πάνω του Grammar School. Οπότε, φαντάζεστε, είναι 3 δρόμοι που θα έρθουν να ενώνονται πάνω στο roundabout της Αυτούπολης και είναι ένα μαρτύριο, ειδικά Σαββατοκυριακά. Και πιστεύω ότι είναι και κάτι το οποίο πρέπει να το δει το κράτος. Δεν ξέρω αν είναι ακριβώς τα δημόσια έργα που είναι η δική του άποψη. Είναι ένα μεγάλο project, το οποίο ένα μεγάλο roundabout σίγουρα θα αποφορτήσει την υπόλοιπη περιοχή. Πολύ σωστά, πάρα πολύ σωστά. Λοιπόν, θέλω να πάω και λίγο στον πολιτισμό, τον οποίο και υπηρετείτε και τον υπηρετείτε και πάρα πολύ καλά και βεβαίως στηρίζετε και τους συναδέλφους σας και γενικότερα τον πολιτισμό και την παιδεία. Και θέλω λίγο να μας πείτε με ποιο τρόπο θα μπορούσαν να βελτιωθούν κάποιες καταστάσεις και γύρω από το επάγγελμα του πολιτισμού και για την παιδεία γενικότερα και με ποιο τρόπο μπορούμε ως κοινωνία να λάβουμε αυτά τα οποία προσφέρει. Ωραία. Εντάχει θα του πω ότι ο πολιτισμός, τα λέω πάντα και πάντα δυστυχώς τα λέμε ξανά και ξανά, ότι ο πολιτισμός ενώ πρέπει να ήταν σε πολύ καλύτερη θέση όσον αφορά την πολιτεία, γιατί να μην είναι ο πολιτισμός ο ζητιάνος, ο πολιτισμός να το φτιάξουμε έτσι ώστε να προσφέρει στο κράτος. Ναι. Να μπορεί να φέρνει εισόδημα στο κράτος. Πώς? Αγαπώντας καταρχήν τους καλλιτέχνες μας και γενικά τους ανθρώπους του πολιτισμού, αλλά και τον πολιτισμό μας. Εγώ το διαχωρίζω σε 2 θέσεις. Το έμψυχο και το άψυχο υλικό του πολιτισμού. Το έμψυχο είναι ο κόσμος, που είναι όλος ο κόσμος του πολιτισμού, και το άμψυχο είναι η κληρονομιά μας, όλα αυτά τα οποία το ένα συνάδει με το άλλο. Όμως θα πρέπει να δούμε σε προτεραιότητα το έμψυχο υλικό, είναι αυτό που είναι ζωντανό, έχει άμεση ανάγκη, που πρέπει να το κρατήσουμε ζωντανό. Δεν μπορεί οι συνάνθρωποι μας, οι συνάδελφοί μας, να αναγκάζονται το 2025 να εγκαταλείπουν αυτό το επάγγελμα γιατί υπάρχει ξενομανία. Αντί να προστατεύσουμε τους δικούς μας καλλιτέχνες, το λέω δικούς μας, ενώ όσους ζουν στην Κύπρο, όσους πληρώνουν τους φόρους τους στην Κύπρο, όσοι διαμένουν μόνιμα στην Κύπρο και προσφέρουν και στην Κύπρο. Δεν διαχωρίζω εθνικότητες και τέτοια. Όσοι είναι μόνιμα, νόμιμα και είναι εδώ γιατί αγαπούν αυτόν τον τόπο. Ναι. Εργάζονται για αυτόν τον τόπο, προσφέρουν τους φορολογίες τους σε αυτόν τον τόπο. Άρα πρέπει και ήδη να τους υπολογίζουμε και να τους προστατεύσουμε, αλλά και να τους αναδείξουμε. Σωστά. Να εξάγουμε πολιτισμό και να μην εισάγουμε πολιτισμό. Έχουμε φτάσει στο σημείο να είμαστε φτωχοί συγγενείς ενός πολιτισμού και να είμαστε πάντα υπεταξούμενοι. Εισάγουμε τον πολιτισμό, αλλά και εμείς δεν έχουμε δικό μας πολιτισμό. Δυστυχώς αυτό έχει γίνει. Και πάντα ξεχνούμε τους Κυπραίους καλλιτέχνες, ξυπνούμε τον Κυπραίο. Όταν ανά πάσα στιγμή είμαστε πάντα οι φτωχοί συγγενείς, ας πούμε. Και έχουμε μια υπερόχη γλώσσα, την οποία αντί να την προστατεύσουμε και να αναδείξουμε και τα έθιμα μας, πάντα είμαστε στο στυλ του παραδοσιακού. Ας τα αφήσουμε σε μια γωνιά εκεί. Αυτό είναι το παράπονο μας, ότι θέλουμε να αναδείξουμε τον πολιτισμό, να προστατεύσουμε τον πολιτισμό, να τον αναγάγουμε τον πολιτισμό, να τον πουλήσουμε τον πολιτισμό προς τα έξω για να φέρει και κέρδος. Και είναι αιχμή του δώρατος ο πολιτισμός. Ο πολιτισμός μπορεί να λειτουργήσει για σαν προπαγάνδα για έναν κράτος. Ακόμη και στις δύσκολες στιγμές έχει αποδειχθεί ανά το παγκόσμιο. Εμείς ακόμα τον έχουμε εγκυμισμένο και τον έχουμε πολιτισμό για τους λίγους. Ναι. Το τονίζω. Δυστυχώς. Πολιτισμός για τους λίγους. Είναι γιορτές, έρχονται Χριστούγεννα. Θέλετε να στείλετε ένα μήνυμα στον κόσμο τώρα ότι είναι μια ευκαιρία και να στηρίξει τον πολιτισμό, αλλά και να λάβει πολιτισμό για να περάσει και καλύτερα τώρα τις γιορτές. Αν πάμε όλοι να δούμε τα θέατρα μας, τις καλλιτεχνικές μας εκδηλώσεις, τις συναυλίες μας, να στηρίξουμε όλοι τον κόσμο του πολιτισμού, ο οποίος πολιτισμός βοηθάει και την νεολαία μας να είναι μέσα στις σωστές γραμμές. Να αναγάγει πολιτιστική εκπαίδευση, κάτι το οποίο είναι ο τομέας με εδώ για 25 χρόνια. Πολιτιστική εκπαίδευση είναι πολύ σημαντική, ειδικά για την νεολαία μας, είναι τα παιδιά μας. Μεγαλώνουμε σε ένα σωστό περιβάλλον. Ήδη εμείς μπορούμε να κρατήσουμε μια δυναμική τεράστια πηγαίνοντας και εκτιμώντας την εργασία του κόσμου. Έχετε δίκιο. Ξέρετε, έχω δει και λίγο μερικά άλλα στοιχεία από το βιογραφικό σας και μου έκανε εντύπωση ότι υπηρετήσατε στις ειδικές δυνάμεις και συνεχίζετε ως εθελοντής εθνοφύλακας. Τι σας δίδαξε αυτή η εμπειρία? Απλώς για να πω, την τελευταία φορά που είχαμε κάνει τα αλεξίπτωτα στις πρώτες ομάδες που είχαν γίνει ομάδες των εφέδρων αλεξίπτωτιστών στις ειδικές δυνάμεις των καταδρομών, είχα σπάσει και λίγο την πλάτη μου. Δεν πειράζει, συνέχισα όμως. Για μένα είναι
μεγάλη υποχρέωση να είμαι έτοιμο πόλεμος. Σαν παιδί του πολέμου, και δεν το λέω ούτε για να πουλήσω φούμαρα, ούτε να συγκινήσω κανέναν, το λέω γιατί το έχω ζήσει στη ζωή μου. Έχω μεγαλώσει μέσα στην προσφυγιά. Έχουμε χάσει τα πάντα. Δημιουργηθήκαμε ξανά από την αρχή μόνοι μας και προσπαθούμε να είμαστε τίμοι και σωστοί. Και αν μη τι άλλο, τους γονείς μας που έχουν φύγει με ένα μαράζι να επιστρέψουν πίσω στα σπίτια τους. Αυτό να το σεβόμαστε. Όμως, έχουν και υποχρέωση να είμαστε έτοιμοι. Έτοιμοι να κρατήσουμε και αυτήν τη γενιά που έχουμε κοντά μας, τα παιδιά μας, σε μια μικρή ασφάλεια όσο μπορούμε να έχουμε. Και για μένα υπάρχει το μότο, το λμονικά, ως συνήθως, αλλά και όταν θέλεις ειρήνη να είσαι έτοιμος για πόλεμο. Σωστά, πολύ σωστά. Και θέλω να κλείσουμε αυτή τη συνέντευξη σήμερα με την καταγωγή σας από την Κερίνια, την οποία αγαπάμε όλοι. Το Λάρνακα Λαπίθου συγκεκριμένα, επαρχία Κερίνιας. Ναι, το χωριό μας του Λάρνακα Λαπίθου. Ναι. Αν θέλετε να μας περιγράψετε έτσι λίγο πώς αισθάνεστε, τι θυμάστε. Μάλιστα. Και τι είναι αυτό που σας λείπει. Ένα υπέροχο χωριό, σκαρφαλωμένο πάνω από τα πιο ψηλά χωριά, νομίζω, του Πενταδαχτύλου, με πρόσωπο προς τη Λευκοσία. Είναι ο Λάρνακας της Λαπίθου, που ήταν δίπλα ακριβώς από το βασίλειο της Λαπίθου. Και παλιά ήταν ο χώρος όπου προφυλάσσονταν οι Λαπιθιώτες από τους Σαρακινούς και γενικά από τους πειρατές. Έρχονταν πίσω από το βουνό. Έναν από τα πιο όμορφα χωριά, χωσμένα μέσα στο πράσινο, υπέροχους ανθρώπους. Νομίζω τότε μέσα στον πόλεμο ήταν γύρω στα 800 με 900 άτομα, μόνιμοι κάτοικοι. Θεωρώ το μεγάλο χωριό. Και έχουμε και άτομα τα οποία έχουν διαπρέψει. Και έχουμε και τους δικούς μας ήρωες, σαν ο θείος μου, που είναι ο Στέλιος ο Μαυρομάτης, ο ξάδερφος του πατέρα μου, από τους ανθρώπους που έχουν δώσει το αίμα τους για τον αγώνα της Ιώκα. Και έχουμε μεγαλώσει με αυτά τα ιδανικά. Είχαμε έναν υπέροχο χωριό όπου όλοι οι κάτοικοι ήταν αγαπημένοι μεταξύ τους. Πραγματικά ήταν αγαπημένοι μεταξύ τους. Υπήρχε πάντα αυτό το σκούλουκι που έχουμε όλοι οι Κυπραίοι μας ξαφνικά σε κάποια δεδομένα να προσπαθούμε να φάει ο ένας τον άλλον, τον αδερφό, ο αδερφός τον αδερφό για το τίποτε. Έτσι είναι αυτό που εγώ δεν θα το κάνω ποτέ. Δεν θα έρθω σε αντιπαράθεση με κανένα, για κανέναν. Τα πιστεύω σε καλά να τα κρατάς, αλλά το να μην καταργήσεις τον άλλον. Και εγώ είμαι υπέρ του ότι μπορεί να διαφωνώ μαζί σου, αλλά θα υπερασπιστώ μέχρι θανάτου το δικαίωμα σου να το λες. Δεν το έχω πει εγώ, κάποιος άλλος το είπε, αλλά το χρησιμοποιώ εγώ. Ένα υπέροχο χωριό. Το 1974 χάσαμε τα πάντα. Οι γονείς μου ήταν από πλούσια οικογένεια, είχαν πάρα πολύ περιουσία. Τα χάσαμε όλα. Ξανά από την αρχή. Όταν πάω σε καλά χωριό πάνω. Είμαι κρυωμένος, δεν είμαι συγκινημένος. Απλώς το λέω έτσι. Λίγο για να μην νομίζω ακόμα ότι είμαι κλαμούρης. Αν και είμαι πολύ κλαμούρης. Γενικά, φτάνω καρτός. Όταν πάω σε ένα χωριό που παίρνω την κόρη μου μαζί με την οικογένεια, κάθε Κυριακή θα μπούμε στο αυτοκίνητο και θα πάμε σε ένα χωριό. Να γνωρίζει όλα τα χωριά της Κύπρου ένα προς ένα. Μαθαίνουμε την ιστορία του κάθε χωριού. Ζηλεύω γιατί θα μπορούσα να πάω και εγώ στο δικό μου το χωριό, να έχω εγώ το δικό μου εξοχικό. Με τα αδέρφια μας να έχουμε και εμείς ένα χωραφάκι να το πουλήσουμε, να σπουδάσουμε τα παιδιά μας. Να έχουμε και εμείς ένα χωραφάκι να μπορέσουμε να βάλουμε τα δάνεια μας σε μια τάξη. Δυστυχώς δεν τα έχουμε. Μεγάλη δεν πέρασε. Υγεία να έχουμε και μακροημέρευση. Και να ευχηθούμε χρόνια πολλά σε όλον τον κόσμο, πραγματικά. Να έχουμε καθαρή ψυχή, να έχουμε καθαρή καρδιά, να αγαπάμε όλον τον κόσμο, ακόμα και αυτούς που προσπαθούν να μας κάνουν κακό, γιατί τους αφαιρούμε τα όπλα. Όταν είσαι καλός σαν άνθρωπος, αλλά μαχόμενος. Να είσαι μαχητής. Δηλαδή, εγώ μια ζωή πληρώνω επειδή λέω την άποψή μου και θα τη λέω πάντα. Και σε αυτόν τον χρόνο των πολιτικών που είμαι, εξακολουθώ να τη λέω. Έχω σεβασμό πολύ, έχω αγάπη, εκτιμώ και αυτούς τους ανθρώπους που μου έχουν δώσει αυτή τη δυναμική και μου έχουν εντάξει σε έναν κόμμα το οποίο εγώ προσπαθώ με τις δικές μου δυνάμεις να δώσω την ψυχή μου κυριολεκτικά και σε όποιον αρέσει. Αν κάποιοι έχουν, γιατί ο κόσμος έχει γίνει πολύ τοξικός και το παραμικρό θέλει να το ισοπεδώσει είτε με βρισχές ή με οτιδήποτε, εγώ έχω να πω κάτι. Μάθετε να αγαπάτε. Είναι πιο δύσκολο, αλλά έχει καλό αποτέλεσμα. Και εύχομαι πραγματικά χρόνια πολλά σε όλον τον κόσμο και όταν θα έρθουν αυτές οι στιγμές των εκλογών να ψηφίσουν ανθρώπους οι οποίοι αξίζουν ασχέτως κόμματος. Ανθρώπους που να έχουν πραγματικά μέσα την συναίσθηση που να καταλαβαίνουν τον άνθρωπο. Και όχι αυτούς που έχουν μεγάλες πλάτες, αλλά τις δικές τους πλατούλες μόνο που είναι αρκετά δυνατές. Και καλή νέα χρονιά να φτάσουμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Χριστοφόρου, και για τις ευχές. Ανταποδίδω τα καλύτερα σας και στην οικογένειά σας και σε όλο τον κόσμο, λοιπόν, που ήταν και σήμερα μαζί μας.
Για αύριο και μεθαύριο βεβαίως, εν ώψη εορτών δεν θα είμαστε μαζί. Θα τα ξαναπούμε πρώτα ο Θεός καλά να είμαστε την Δευτέρα 29 του μήνα, 29 Δεκεμβρίου. Να ευχηθούμε σε όλους καλά Χριστούγεννα. Εδώ θα είμαστε να τα ξαναπούμε 29 του μήνα στις 12 το μεσημέρι. Καλές γιορτές σε όλους. Γεια και χαρά.